Είναι και αυτή η ελληνική δρόμη, ρε παιδί μου. Τι να πω. Όλο μπαλώματα, όλο μπαλώματα. Έρχονται τον φτιάχνουνε, δεν λέω. Έρχονται τον φτιάχνουνε. Και μετά κρατιέται για κανένα μήνα, δίμηνο, άντε το πολύ τρίμηνο. Και μετά περνάει ο κάθε καρδιάς καρύδι να κάνει τα έργα του. ΕΙΔΑΠ, ΔΕΗ, οπτικές σύνες, διάφοροι. Και κάνουν τα εργάκια τους και αφήνουν τους δρόμους με μπαλώματα. Όχι ρε παιδιά, όχι. Δεν λειτουργεί έτσι το πράγμα. Αν ήσουν σωστός εκεί στο Υπουργείο, δεν ξέρω ποιος ασχολείται, υποδομών, συγκοινωνιών, δεν ξέρω ποιος είναι. Όποιος περνάει και κάνει έργο, και καλά κάνει για την αναβάθμιση της περιοχής και δεν ξέρω και εγώ τι. Τέλος πάντων, πόση απόσταση ήταν το έργο, στον δρόμο επάνω, 100 μέτρα, 200, 300. Δεν θα κάνεις μπαλώματα μόνο εκεί που έσκαψες. Θα κάνεις όλο το δρόμο. Όλο το δρόμο να τον παραδώσεις όπως σου τον παρέδωσα εγώ πριν κάνεις το έργο. Και όποιος και να περνάει, ό,τι και να κάνει, θα ξαναφτιάχνει το κομμάτι που έσκαψε, όχι μόνο το σημείο, όλο το δρόμο, από άκρη σ' άκρη. Έτσι θα διατηρηθεί ο δρόμος αναλύωτος και θα είναι και φρέσκος πάντα. Φρεσκότατος. Αλλά είπαμε. Δεν ξέρω αν αυτό γίνεται στο εξωτερικό και πώς κάνουν τα έργα. Αλλά πάντως εδώ αυτό είναι μεγάλη ιστορία. Μεγάλη πληγή για τους ελληνικούς δρόμους. Και εγκυμονεί και πολλούς κινδύνους. Αυτά για σήμερα, φιλαράκια. Καλημέρα. Καλή δουλίτσα. Μια όμορφη μέρα να έχετε. Θα τα ξαναπούμε. Bye.